Κεφάλαιο «Πολιτική ορθότητα και ανοχή». Εδώ έρχεται το ενδιαφέρον κομμάτι. Η πολιτική ορθότητα επιβάλλει πραγματικά ένα σύνολο απαγορεύσεων. Καθορίζει ποιες λέξεις πρέπει να χρησιμοποιούνται και ποιες ενέργειες πρέπει ή δεν πρέπει να γίνονται. Υπερβαίνει την απλή αυστηρότητα ή καταπίεση. Γίνεται αυθαίρετη και ορισμένες πράξεις ξαφνικά θεωρούνται καταπιεστικές και πραγματικά απαγορευμένες, απλώς επειδή καταδικάζονται ως τέτοιες. Οι συνέπειες αυτού μπορεί να είναι σοβαρές, με άτομα να χάνουν τις καριέρες τους γιατί είπαν ή έγραψαν κάτι που μπορεί να είναι άκομψο ή λανθασμένο, αλλά όχι πραγματικά βλαβερό. Έτσι, σε αυτήν την περίπλοκη αλληλεπίδραση μεταξύ ψυχανάλυσης, ανοχής και πολιτικής ορθότητας, βρισκόμαστε παγιδευμένοι σε ένα πλέγμα παράδοξων και απροσδόκητων συνεπειών. Η πρόκληση είναι να περιπλανηθούμε μέσα από αυτά τα θέματα, χωρίς να πέσουμε στις παγίδες της καταπιεστικής αρχής ή των αυθαίρετων περιορισμών. Απαιτείται μια προσεκτική εξέταση των υποκείμενων δυναμικών και μια δέσμευση για την έβρεση ισορροπίας μεταξύ της ατομικής ελευθερίας και της κοινωνικής συνοχής. Μόνο μέσω μιας τέτοιας διακριτικής προσέγγισης μπορούμε να ελπίζουμε ότι θα υπερβούμε τους περιορισμούς που επιβάλλονται τόσο από την ανοχή όσο και από την πολιτική ορθότητα και να διαμορφώσουμε μια πιο πραγματικά αλυτρωτική κοινωνία. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι ο μηχανισμός με τον οποίο η ανοχή μπορεί να μετατραπεί στο αντίθετο. Όταν μιλάω για το διχασμό, αναφέρομαι στην παρατήρηση που κάνουν πολλοί αριστεροί ότι αυτό που χρειάζεται η αριστερά σήμερα είναι μια ευρεία αλληλεγγύη. Πρέπει να βρούμε κοινό έδαφος και να ενωθούμε, αντί απλώς να επιτίθεμε σε όσους είναι αντίθετοι, παραδείγματος χάρη στην έκτρωση. Ως υπέρμαχος της έκτρωσης θα προσεγγίζω τους αντίπαλους της έκτρωσης με την ελπίδα να βρω ένα κοινό θεμέλιο. Θα αναγνωρίζω ότι η έκτρωση δεν είναι κάτι ευχάριστο, αλλά αντί να επικεντρώνομαι μόνο στο ίδιο το ζήτημα, θα τονίζω την ανάγκη για καλύτερη υγεία, την υποστήριξη των παιδιών και την εκπαίδευση. Στη δική μου χώρα, τη Σλοβενία και ίσως και στις Ηνωμένες Πολιτείες, η παρουσίαση της αντίθεσης στην έκτρωση ως προβληματική μόνο για γυναίκες με καριέρα είναι παραπλανητική. Το μεγαλύτερο ποσοστό των εκτρώσεων πραγματοποιούνται από γυναίκες της εργατικής τάξης στα πρόθυρα της φτώχειας, συχνά με πολλά παιδιά ήδη. Επομένως, η προσέγγιση μου θα ήταν να αντιμετωπίσω τα υποκείμενα κοινωνικά ζητήματα αντί να εμπλακώ σε μια διχοτόμηση της συζήτησης. Γι' αυτόν τον λόγο πιστεύω ότι η πολιτική ορθότητα, όπως κατανοούμε καθημερινά, μπορεί να είναι αντιδραστική. Περιορίζει τον χώρο για μια ενωμένη αριστερά, εισάγοντας μια διαιρετική λογική ελέγχου του λόγου και των προθέσεων. Αντί να ανοίγει έναν χώρο για διάλογο και έβρεση κοινού εδάφους σε βασικά ζητήματα, αναλώνεται στις λεπτομέρειές του. Ποιος είπε τι και πώς το εννοούσε. Ο ακαδημαϊκός βίος, αντίθετα, θα έπρεπε να είναι ένας χώρος ελευθερίας του λόγου και ανοιχτού διαλόγου. Όχι ένας ελεγχόμενος χώρος όπου οι ιδέες καταπνίγονται. Αυτό μας φέρνει πιο κοντά στο χώρο της ψυχανάλυσης, όπου αντιλαμβάνομαι μια υποτιμητική στάση στις τυπικές μορφές και εκδοχές της πολιτικής ορθότητας.
Ένα θέμα που με απασχολεί είναι η υπερχρήση του όρου πόνος στις συζητήσεις για ευαίσθητα θέματα. Παρόλο που συμφωνώ ότι πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί στην καθημερινή ζωή, το βρίσκω ύποπτο όταν αυτή η προσοχή επεκτείνεται στην ακαδημαϊκή ζωή. Οι ακαδημαϊκοί χώροι θα έπρεπε να είναι ακριβώς εκεί που επιτρέπεται η ελευθερία του λόγου και η δυνατότητα εκφράσεως προβληματικών ιδεών. Δεν είναι ένας χώρος λογοκρισίας ή περιορισμού της επιστημονικής έρευνας. Ένα άλλο ζήτημα που παρατηρώ είναι η έλλειψη φινέτσας και ηρωνίας στη δημόσια συζήτηση. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Έχετε ποτέ παρακολουθήσει τη σειρά Curb Your Enthusiasm του Larry David? Παρόλο που έχω δει μόνο την πρώτη σεζόν, την αγάπησα. Υπήρχε ένα επεισόδιο όπου ένας επιζών του Auschwitz και ένας επιζών ενός τηλεοπτικού reality επιβίωσης συζήτησαν για το ποιος είχε υποφέρει περισσότερο. Ο επιζών του τηλεοπτικού reality κέρδισε τη συζήτηση προς χάρη του κωμικού αποτελέσματος της σειράς. Ορισμένοι άνθρωποι κριτικάρουν την εκπομπή για το ότι κάνει πλάκα με το Auschwitz. Ωστόσο, ισχυρίζομαι ότι το αστείο λειτουργεί, ακριβώς επειδή όλοι γνωρίζουμε ότι το Auschwitz ήταν ένα αληθινό και φρικτό γεγονός. Η σύγκριση των δύο είναι παράλογη και το αστείο αποκαλύπτει αυτή την παράλογη κατάσταση. Η πραγματική ασέβεια θα ήταν να ισοπεδώσουμε τις εμπειρίες, κάτι που θα υπονοούσε ότι μπορούν ακόμα και να συγκριθούν αυτοί οι δύο επιβιώσαντες. Αυτό το παράδειγμα αποτυπώνει την εύθραυστη ισορροπία ανάμεσα στην κωμωδία, την ηρωνία και την κατανόησή μας για το αποτρόπαιο. Στην καθημερινή μου εμπειρία έχω διαπιστώσει ότι μπορούμε να αντέξουμε ακόμα και αστεία που είναι βία και φαίνονται ρατσιστικά. Τα αστεία μπορούν να λειτουργήσουν ως μία μορφή αλληλεγγύης, ιδίως στην Ευρώπη. Όταν συναντώ ένα φίλο, ανεξάρτητα από την καταγωγή του, η αλληλοεξάρτηση στις πειρακτικές εκφράσεις μεταξύ μας συχνά αποτελεί ένδειξη της έγκυρης σχέσης και φιλίας μας. Η αφαίρεση αυτού του στοιχείου από την επικοινωνία μας μπορεί να οδηγήσει σε ένα τρομακτικό κόσμο υπερευαισθησίας. Ωστόσο, ορισμένοι πολιτισμοί, όπως αυτοί στο Ηνωμένο Βασίλειο και στην Ιαπωνία, έχουν καταφέρει να εξασκήσουν την τέχνη του να μιλούν με σεβασμό και ευγένεια, ενώ παράλληλα μεταφέρουν έντονη επιθετικότητα και επίπληξη. Συνοψίζοντας, η μεταμόρφωση της ανοχής σε καταπίεση, η ανάγκη για αλληλεγγύη στα αριστερά, τα όρια της πολιτικής ορθότητας και ο ρόλος της ακαδημαϊκής ελευθερίας και του χιούμορ στη δημόσια συζήτηση είναι όλα αλληλένδετα. Είναι κρίσιμο το να κινηθούμε με προσοχή σε αυτές τις πολυπλοκότητες, βρίσκοντας ένα ισορροπημένο τρόπο ανάμεσα στο να σεβόμαστε την ευαισθησία και στο να διατηρούμε τον χώρο για γνήσιο διάλογο και επιστημονική έρευνα.